Αστέρια, του σταθμού, παιδικού σταθμού. Πολλοί γυρνάνε και στο φαγητό, στις εκτόρια ταβέρνες. Εγώ ανήκω εδώ πέρα δικό μου, πάω πάρα πολύ καλά στο Θεό. Όπως έχω πει, είναι πολύ καλό περιβάλλον, με καλές τιμές, ποσότητα και ποιότητα. Οπότε βλέπουμε ότι πλέον και εσείς σκέφτεστε και άλλα πράγματα, προκειμένου να βγάλετε ένα έσοδο, γιατί υπάρχει όντως πρόβλημα και σε εσάς. Θεωρώ ότι υπάρχει πρόβλημα σε όλη την Ελλάδα. Μπορεί και στην Ευρώπη να υπάρχει κρίση. Έτσι, πιο πολύ έχουμε θεωρώ εμείς. Θεωρώ όπου και να είσαι και σαν αθλήτη δεν σπούδασα. Διότι δεν ξέρει ποτέ τι θα σου συμβεί. Αν σπάσει τίποτα και κόβεται η καριέρα σου. Στην τηλεόραση όλα καλά ήταν, από εκεί πέρα δεν ξέρει πώ θα αντέξει τη τηλεόραση. Όπως βλέπουμε, τα πράγματα δεν πάνε καλά στην τηλεόραση. Υπάρχει μεγάλη κρίση, ειδικά στην τηλεόραση. Εννοείται έχω σπουδάσει, άνοιξε το ταβέρνα μου εδώ και επίσης δουλεύω σε μια πολύ μεγάλη πολιτική εταιρεία στην Ινδία. Έχουμε έδρα του Βάρη, Μανία και Βουλγαρία. Όπως καταλαβαίνεις, ταξιδεύω πάρα πολύ, έχω το μαγαζί και δουλεύω περίπου 15 με 16 ώρες την ημέρα. Θεωρώ,